Διηγείται ένα παλιό παραμύθι πως στα μέρη τούτα έφτασε κάποτε η θεά Άρτεμις να κυνηγήσει, συνοδευόμενη από πανόριες νύμφες. Μια από αυτές, η Βενδό, τόσο μαγεύτηκε από την ονειρεμένη ομορφιά του τοπίου, ώστε αποφάσισε να ριζώσει εδώ για να κυνηγά στα βαθύ σκιά δάση. Έριχνε λοιπόν τα βέλη της και εκείνα περιχαράκωναν το πιο έφορο κομμάτι γης. Εκεί χτίστηκε το Βελβεντό. Από πάνω τα πιέρια με τα πλούσια νερά και κάτω το μεγάλο ποτάμι ο Αλιάκμονας.